Επιρρηματικές δευτερεύουσες προτάσεις. Δευτερεύουσες λέγονται οι προτάσεις που δεν μπορούν να σταθούν μόνες τους στον λόγο και γι' αυτό εξαρτώνται από κύριες προτάσεις. Χωρίζονται σε δύο κατηγορίες: τις ονοματικές και τις επιρρηματικές. Επιρρηματικές είναι αυτές που μας δίνουν μια πληροφορία, κυρίως για το ρήμα της κύριας πρότασης, και λειτουργούν ως προσδιορισμοί. Υπάρχουν 8 είδη επιρρηματικών προτάσεων. Οι χρονικές προτάσεις εισάγονται με τους χρονικούς συνδέσμους και δηλώνουν χρόνο. Παράδειγμα: αφού ξυπνήσω, πλένω το πρόσωπό μου. Οι αιτιολογικές προτάσεις εισάγονται με τους αιτιολογικούς συνδέσμους και τις χρησιμοποιούμε όταν επιχειρηματολογούμε για κάτι ή για να δείξουμε την αιτία μιας πράξης. Παράδειγμα: σήμερα δεν κάναμε μάθημα, επειδή απουσίαζε ο δάσκαλος. Οι αποτελεσματικές προτάσεις δείχνουν το αποτέλεσμα της πράξης που φανερώνει η κύρια πρόταση και εισάγονται με τους αποτελεσματικούς συνδέσμους. Παράδειγμα: ο καιρός χάλασε τόσο πολύ, που ακυρώθηκε η εκδρομή. Οι τελικές προτάσεις δείχνουν για ποιο σκοπό γίνεται κάτι και εισάγονται με τους τελικούς συνδέσμους. Παράδειγμα: τρέχω να προλάβω το λεωφορείο. Προσοχή! Δεν μπερδεύουμε τις βουλητικές με τις τελικές προτάσεις. Στις βουλητικές δεν μπορούμε να αντικαταστήσουμε το να με το για να. Παράδειγμα βουλητικής: θέλω να παίξω. Οι υποθετικές προτάσεις δείχνουν την προϋπόθεση που πρέπει να ισχύει για να γίνει αυτό που λέει η κύρια πρόταση και εισάγονται με τους υποθετικούς συνδέσμους. Παράδειγμα: αν έχεις χρόνο, πάρε τηλέφωνο. Προσοχή! Αν το ρήμα της ανεξάρτητης πρότασης είναι κάποιο από τα παρακάτω, ρωτώ, σκέφτομαι, αμφιβάλλω, αναρωτιέμαι, λέω, ξέρω, θυμάμαι, γνωρίζω, τότε η εξαρτημένη που ξεκινάει με το αν ή εάν είναι πλάγια ερωτηματική πρόταση και δεν μπαίνει κόμμα. Παράδειγμα: με ρώτησε αν θα πάμε στη συναυλία. Οι εναντιωματικές προτάσεις φανερώνουν αντίθεση προς κάτι πραγματικό που δείχνει η κύρια πρόταση και εισάγονται με τους εναντιωματικούς συνδέσμους. Παράδειγμα: μολονότι είναι πλούσιος, ζει πολύ λιτά. Οι παραχωρητικές προτάσεις φανερώνουν αντίθεση προς κάτι που δεν είναι σίγουρο, η παραχώρηση σε κάτι που είναι αντίθετο, και εισάγονται με τους παραχωρητικούς συνδέσμους. Παράδειγμα: και να μου ζητήσει συγγνώμη, εγώ δεν θα σου ξαναμιλήσω. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.